Η σύγχρονη εποχή απαιτεί ολοκληρωμένη, σύνθετη και διεπιστημονική προσέγγιση στα πολυδιάστατα ζητήματα της κοινωνίας, της οικονομίας και του περιβάλλοντος. Γι' αυτό το λόγο η γεωγραφία, μία από τις αρχαιότερες περιοχές γνώσης, έχει σήμερα αποκτήσει ιδιαίτερη βαρύτητα ως πεδίο ακαδημαϊκής δραστηριότητας και επαγγελματικής πρακτικής. Το τμήμα Γεωγραφίας στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου είναι το πρώτο τμήμα Γεωγραφίας στη νεότερη Ελλάδα. Ξεκίνησε να λειτουργεί από το 1994 και φέτος γιορτάζουμε τα 20 χρόνια λειτουργίας. Η γεωγραφία είναι η πιο σύγχρονη αρχαία επιστήμη που μελετά όλα τα φαινόμενα που συμβαίνουν στον χώρο. Τα φυσικά, τα κοινωνικά, τα οικονομικά, τα πολιτικά, τα αναλύει για να προσφέρει τη βάση για λήψη αποφάσεων. Το τμήμα Γεωγραφίας προσφέρει ένα πλήρες προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών που καλύπτει όλες τις περιοχές της γεωγραφίας, τη φυσική γεωγραφία, την ανθρωπογεωγραφία, γεωπληροφορική και την ανάπτυξη και σχεδιασμό του χώρου. Η επιστήμη της γεωγραφίας κινείται ανάμεσα σε δύο κόσμους και επιχειρεί να τους συνθέσει: τον κόσμο των φυσικών και τον κόσμο των κοινωνικών επιστημών. Με βάση την διεπιστημονική, συνθετική και διαχρονική προσέγγιση, η σύγχρονη γεωγραφία αναλύει και ερμηνεύει τη συγκρότηση και διαφοροποίηση του χώρου έτσι όπως διαμορφώνεται και μεταβάλλεται κάτω από την διαρκή αλληλεπίδραση φυσικών παραγόντων όπως το κλίμα, το ανάγλυφο και η βλάστηση και κοινωνικοπολιτισμικών, οικονομικών, ιδεολογικών και πολιτικών διεργασιών. Η κοινωνική γεωγραφία είναι ουσιαστικά η κοινωνιολογία του χώρου. Ο χώρος που εξετάζεται στα πλαίσια της γνωστικής αυτής περιοχής όμως είναι το ανθρωπογενές περιβάλλον. Εξετάζεται ο χώρος όπως τον φτιάχνουν οι άνθρωποι και ο τρόπος με τον οποίο στη συνέχεια ο χώρος αυτός επηρεάζει τη ζωή μας, τις δραστηριότητές μας, τη συγκρότηση των ταυτοτήτων μας, καθώς και τον ρόλο του στην αναπαραγωγή των διακρίσεων και των ανισοτήτων. Ένα από τα πιο ενδιαφέροντα παραδείγματα έρευνα στον χώρο της κοινωνικής γεωγραφίας είναι αυτό του στεγαστικού διαχωρισμού, των αποστάσεων δηλαδή, που δημιουργούνται ανάμεσα στις κοινωνικές ομάδες στον χώρο της πόλης. Στην Ελλάδα έχουμε ακραίες μορφές στεγαστικού διαχωρισμού. Έχουμε αποκλεισμένους χώρους, έχουμε γκέτο. Παραδείγματα αποτελούν οι περιοχές της μουσουλμανικής μειονότητας στη Θράκη, οι καταπλησμοί των Ρωμά. Στα πλαίσια της έρευνάς μας στο τμήμα, πηγαίνουμε στις περιοχές αυτές, παίρνουμε συνεντεύξεις από τους κατοίκους και προσπαθούμε να καταλάβουμε το πώς και το γιατί της συγκρότησης των μειονοτικών αυτών χώρων, κάτι που αποτελεί προϋπόθεση της όποιας προσπάθειας άμβλησης των προβλημάτων που εμφανίζουν. Μαζί με τα άλλα τμήματα του Πανεπιστημίου Αιγαίου, το τμήμα Γεωγραφίας έχει μπει σε μια δυναμική τροχιά ανάπτυξης. Έγινε αυτοδύναμο τμήμα το 1999. Σήμερα αριθμεί 19 μέλη διδακτικού και ερευνητικού προσωπικού και συμπληρώνεται με έναν αριθμό διδασκόντων με σύμβαση. Το επιστημονικό κύρος των διδασκόντων του, τόσο στον ελληνικό όσο και στον διεθνή χώρο, έχει συντελέσει στη διαμόρφωση και υποστήριξη ενός πλήρους προγράμματος προπτυχιακών σπουδών που συναγωνίζεται επάξια συναφή προγράμματα του εξωτερικού.
Το τμήμα έχει εγκατασταθεί από το 2002 σε νεόδημητο κτίριο έκτασης περίπου 5.000 τετραγωνικών μέτρων στον λόφο του Πανεπιστημίου Αιγαίου, δηλαδή την Πανεπιστημιούπολη που βρίσκεται στις παρυφές της Μυτιλήνης. Η βασική υλικοτεχνική του υποδομή εμπλουτίζεται συνεχώς με κύρια έμφαση στην οργάνωση και τον εξοπλισμό σύγχρονων εκπαιδευτικών και ερευνητικών εργαστηρίων για τη θεραπεία των ποικίλων θεματικών πεδίων της επιστήμης της γεωγραφίας. Το τμήμα Γεωγραφίας έχει συμμετάσχει σε περισσότερα από 80 ερευνητικά προγράμματα από την ίδρυσή του. Το Εργαστήριο Χαρτογραφίας και Εφαρμοσμένης Γεωπληροφορικής του Τμήματος Γεωγραφίας αποτελεί ένα από τα πλέον σύγχρονα εκπαιδευτικά αλλά και ερευνητικά εργαστήρια που υπάρχουν στον ακαδημαϊκό χάρτη τόσο της Ελλάδος αλλά όσο και σε διεθνές επίπεδο. Η ερευνητική δραστηριότητα του εργαστηρίου αυτού είναι πολυετής, έχει ιδρυθεί το 1995 και έχει φέρει σε πέρας μεγάλα ευρωπαϊκά και διεθνή ερευνητικά προγράμματα, καθώς και άλλα τα οποία χρηματοδοτήθηκαν αποκλειστικά από την Ελλάδα. Και συνεργάζομαι με το εργαστήριο αυτό εδώ, Εργαστήριο Γεωπληροφορικής, GIS και τηλεπισκόπησης. Κάποια από τα ερευνητικά μου ενδιαφέροντα είναι η χωρική ανάλυση και η χωρική στατιστική, σε αντικείμενα όπως η οικονομική γεωγραφία, αλλά και άλλα κοινωνικά φαινόμενα. Μία από τις τελευταίες μου έρευνες είναι αυτή εδώ που θα σας δείξω, στην οποία σε συνεργασία με την Εθνική Ομοσπονδία Ελληνικού Εμπορίου μελετάμε σε περιοδικό επίπεδο κάθε 6 και 4 μήνες τα λουκέτα τα οποία υπάρχουν στα εμπορικά καταστήματα στην Αθήνα κατά την περίοδο της κρίσης. Στο χάρτη αυτό μπορώ να σας δείξω τις ανοιχτές και κλειστές επιχειρήσεις, οι οποίες βρίσκονται στον Πειραιά κατά τη διάρκεια του Φεβρουαρίου 2013. Μια τέτοια έρευνα χρησιμοποιεί εργαλεία GIS, χρησιμοποιεί εργαλεία και μεθόδους της χωρικής στατιστικής και βγάζει αποτελέσματα και συζητάει σχετικά με την γεωγραφία αυτού του φαινομένου, των κλειστών επιχειρήσεων. Το Τμήμα Γεωγραφίας διοργανώνει επίσης επί σειρά ετών έναν αριθμό θερινών σχολείων με ειδικές θεματικές ενότητες. Επίσης, προσφέρει ένα πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών με τίτλο Γεωγραφία και Εφαρμοσμένη Γεωπληροφορική και υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός υποψηφίων διδακτόρων που εκπονούν διατριβές σε μια μεγάλη ποικιλία θεμάτων γεωγραφίας.
Από την μέρα που ουσιαστικά ξεκίνησα το διδακτορικό έχουν περάσει αρκετά χρόνια προσπαθώντας να διεκπαιρεώσω αυτό το διδακτορικό, το οποίο για την ολοκλήρωσή του χρειάστηκε να περάσω πάρα πολλές ώρες μέσα στα δάση, κάνοντας δειγματοληψίες, πηγαίνοντας σε καμένες περιοχές. Ουσιαστικά πέρασα τουλάχιστον 4 με 5 μήνες ευρύτερα μέσα στα δάση, καταγράφοντας και απογράφοντας τόσο την άκαυτη δασική ύλη, καύσιμη ύλη, όσο και τις καμένες περιοχές και την κατάσταση στην οποία βρίσκονταν. Αυτά είναι κάποια αντικείμενα τα οποία ναι, με πραγματεύομαι εγώ στο διδακτορικό μου, αλλά είναι και από τα ευρύτερα αντικείμενα του Εργαστηρίου Γεωγραφίας Φυσικών Καταστροφών που είμαι μέλος. Η ερευνητική δραστηριότητα της ομάδος του Εργαστηρίου Γεωγραφίας Φυσικών Καταστροφών έχει να εξειδικεύεται σε θέματα οικολογίας και διαχείρισης πυρκαγιών, με χρήση, όπως είπα και πριν, της σύγχρονης τεχνολογίας. Ξεκινήσαμε από συστήματα υποστήριξης αποφάσεων και νευρονικά δίκτυα και προχωρώντας μέσα από άλλα υπολογιστικά συστήματα, τα τελευταία 2-3 χρόνια ασχολούμαστε με την τεχνολογία του υπολογιστικού νέφους, όπως λέγεται, το cloud computing, που στην ουσία, μελετώντας την οικολογία και τη συμπεριφορά και την αντιμετώπιση των πυρκαγιών, χρησιμοποιούμε εργαλεία τα οποία πολλές φορές βρίσκονται σε εργαστήρια τα οποία είναι πολύ πιο μακριά από εδώ, από την γεωγραφία σαν φυσικό χώρο. Μιλάμε για δεκάδες χιλιάδες υπολογιστές, στους οποίους στέλνουμε δεδομένα, γίνονται οι αναλύσεις και μας στέλνουν τα αποτελέσματα ώστε να τα επεξεργαστούμε. Για να γίνει όμως αυτό, χρειάζεται να κάνουμε μια δουλειά βάσης, η οποία έχει να κάνει με έρευνα στο πεδίο, έξω δηλαδή στη φύση, και βεβαίως έχει να κάνει και με τα λογισμικά και τους κώδικες που πρέπει να γραφτούν για να τρέξουν αυτά τα συστήματα. Στο τμήμα Γεωγραφίας του Πανεπιστημίου Αιγαίου λειτουργεί από το ακαδημαϊκό έτος 2005-2006 το νέο πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών με τίτλο «Γεωγραφία και εφαρμοσμένη γεωπληροφορική». Το πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών απονέμει μεταπτυχιακό δίπλωμα ειδίκευσης στη γεωγραφία και εφαρμοσμένη γεωπληροφορική με κατευθύνσεις εφαρμοσμένη γεωπληροφορική στην ανθρωπογεωγραφία και το σχεδιασμό του χώρου και εφαρμοσμένη γεωπληροφορική στη διαχείριση φυσικού περιβάλλοντος και κινδύνων. Το τμήμα έχει μέχρι στιγμής 25 διδάκτορες και 168 διπλωματούχους του προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών. Το τμήμα επίσης συμμετέχει και σε άλλα προγράμματα μεταπτυχιακών σπουδών του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Ονομάζομαι Κατερίνα Κλωνάρη, είμαι επίκουρη καθηγήτρια στο τμήμα Γεωγραφίας και η ειδικότητά μου είναι διδακτική της Γεωγραφίας. Τα μαθήματα τα οποία διδάσκω στο τμήμα σχετίζονται με την εκπαίδευση και οι φοιτητές μας έχουν τη δυνατότητα, οι αποφοιτοί μας, να διοριστούν στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση ως καθηγητές του ε4 και να διδάξουν τη γεωλογία και γεωγραφία. Ταυτόχρονα είμαι και πρόεδρος της Επιτροπής για την πρακτική άσκηση των φοιτητών σε διάφορους φορείς, δημόσιους και ιδιωτικούς, καθώς και σε μη κυβερνητικές οργανώσεις, όπου οι φοιτητές συνήθως εργάζονται 2 μήνες τους θερινούς μήνες ή ακόμα και το χειμερινό εξάμηνο ανέπαινου χρόνου, με σκοπό να γνωρίσουν τις δεξιότητες τις οποίες έχουν και τις ικανότητές τους σε φορείς για μελλοντική απασχόληση. Η συμβολή της γεωγραφικής έρευνας στην καθημερινή μας ζωή και ενημέρωση, καθώς και στην κοινωνική πρακτική, αποτελεί πλέον μία αδιαμφισβήτητη πραγματικότητα. Ο ανεξάντλητος πλούτος των θεμάτων και εφαρμογών της κάνει τις σπουδές στη γεωγραφία μία εμπειρία δημιουργικής μόρφωσης που προσφέρει την ικανοποίηση της απόκτησης ουσιαστικής και ολοκληρωμένης γνώσης.